Ξέρω τι πρέπει να πω. Ρε φίλε, βαριέμαι. Φτάσαμε Δάφνη, μπαίνουμε στο μετρό τώρα. Σε λιγότερο από μία ώρα θα γίνει χαμός. Τέλεια. Έχει βλάβει το λεωφορείο ρε φιλέλας. Δεν υπάρχουν αυτά. Κάθε φορά που ξεκινάμε για κάπου γαμάτο, κάτι γίνεται πάντα. Πάντα κάτι ανάποδο. Τι κάνεις και Γρηγόρη? Είμαστε επιτέλους Άγια Μαρίνα. Επιτέλους φίλε, επιτέλους. Ρε φίλε, το λεωφορείο ήταν τίγκα ρε φίλε, τίγκα. Δεν υπήρχε. Εν τω μεταξύ μας έπαιξε την αρχίδια και γίνωσε ο μάγκας. Ναι ρε μαλάκα, αυτός Είναι αυτός ρε φίλε. Στάρα μαλάκα, 40 χρονών ότι πας. Τι κάνε. Ο Ριτσούτσης Γρηγόρης, 100 στην Εμπερίτη.